Δεν έχει ψάρια. Γαλάζιος Καρχαρίας στο Λουτράκι, Καρχαρίας Μάκο στο Αλιβέρι, Στόκτο Καρχαρίας στην Αργολίδα. Για να δούμε. Για να το δούμε. Καλή χρονιά με υγεία. Μετά από αρκετό διάστημα και αρκετές πιέσεις, τόσο από το επιτελείο του Sharks in Greece, Σήκω να κάνεις κανένα βίντεο, ρε. όσο και από τους αγρότες, υπέκυψα στις πιέσεις και έτσι ξαναμπήκαμε στο στούντιο για νέο βίντεο. Η αλήθεια είναι ότι ο φόρτος εργασίας μου το προηγούμενο διάστημα δεν μου άφηνε ελεύθερο χρόνο για να ασχοληθώ με το Sharks in Greece και έτσι πέρασε αρκετός καιρός μέχρι να ξανακάνω βίντεο. Έφτασε λοιπόν η ώρα. Ή μάλλον έφτασε ένας Καρχαρίας στο Λουτράκι. Και ένας Καρχαρίας στην Εύβοια, και πριν και ένα μήνα και ένας Καρχαρίας στην Αργολίδα. Πράγμα που σημαίνει βίντεο. Το καυτό θέμα των ημερών σε ό,τι αφορά τους Καρχαρίες στην Ελλάδα λοιπόν έσκασε στις 31 Δεκεμβρίου του 2025. Όταν ένας Καρχαρίας έκοβε βόλτες σε παραλία στον Κορινθιακό κόλπο και πιο συγκεκριμένα στο Λουτράκι. Όπως είναι φυσικό, οι ιστοσελίδες και τα social media γέμισαν με βίντεο του συγκεκριμένου Καρχαρία, ενώ πολλές ήταν και οι αναλύσεις και τα σχόλια ειδικών και μη. Από την άλλη, τα αντανακλαιστικά του κόσμου ήταν άμεσα και έτσι το inbox του Sharks in Greece γέμισε με μηνύματα και links ώστε να κάνουμε αναγνώριση του είδους και τέλος να καταγράψουμε τον συγκεκριμένο Καρχαρία. Για άλλη μια φορά λοιπόν, οι τίτλοι των ιστοσελίδων ήταν εντυπωσιακοί. Καρχαρία στο Λουτράκι. Κολυμπούσε ελάχιστα μετά από την ακτή. Σε σοκ υπεραστική. Απίστευτο σκηνικό στο Λουτράκι. Καρχαρίας κόβει βόλτες στα ριχά παραλίας και γίνεται viral. Λουτράκι. Μεγάλος Καρχαρίας 5 μέτρων στη δημοφιλή παραλία. Μια απρόσμενη συνάντηση στο νερό. Καρχαρίας στα ριχά του Λουτρακίου. Βίντεο. Καρχαρίας στη θάλασσα. Πόσο απρόσμενη συνάντηση μπορεί να είναι κάτι τέτοιο? Μόνο αυτοί που τα γράφουν αυτά μπορεί να το γνωρίζουν αυτό. Πάμε να δούμε το βίντεο και έπειτα να αναγνωρίσουμε το είδος του Καρχαρία. Καρχαρίας είναι, ρε παιδιά. Στο βίντεο διακρίνουμε το ραχαίο πτερίγιο και τον άνω λοβό της ουράς του. Από το σχήμα του ραχαίου πτεριγίου ήδη μπορούμε να καταλάβουμε ότι πρόκειται για γαλάζιο Καρχαρία. Έχουμε ξαναπεί σε βίντεο ότι ένα από τα πιο χαρακτηριστικά ραχαία πτερίγια σε Καρχαρίες είναι αυτό το γαλάζιο. Ο λόγος είναι ότι δεν είναι τριγωνικό όπως των περισσότερων Καρχαριών, αλλά υπάρχει μια μεγάλη εξωτερική καμπύλη στην πίσω πλευρά του πτεριγίου. Όπως λοιπόν βλέπουμε και σε αυτό το σημείο του βίντεο, το πτερίγιο κάνει αυτή τη μεγάλη εξωτερική καμπύλη, πράγμα που σημαίνει γαλάζιος Καρχαρίας. Τώρα, ως προς το μέγεθος του ψαριού, φαίνεται πραγματικά μεγάλος. Αλλά σίγουρα δεν είναι 5 μέτρα όπως γράφει το Pro News. Λουτράκι, μεγάλος Καρχαρίας 5 μέτρων στη δημοφιλή παραλία. Επισκέπτες στο Λουτράκι αντίκρισαν έναν μεγάλο Καρχαρία να κολυμπάει δίπλα στην παραλία σε ριχά νερά. Πρόκειται για Καρχαρία 4-5 μέτρων και αμέσως έγινε θέμα συζήτησης και πολλοί ήταν εκείνοι που τράβηξαν βίντεο. Τα σχόλια, λέει, κάτω από το βίντεο στο TikTok ποικίλουν, με τα περισσότερα να είναι χιουμοριστικά. Κλασικοί Ελληνάρες, θα έλεγα εγώ. Πάντως δεν είναι για γέλια το ζήτημα, καθώς το καλοκαίρι σε μερικούς μήνες θα επανέλθει και ο κόσμος θα σπεύσει στις παραλίες του Κορινθιακού κόλπου, όπως και της Σαλαμίνας και της Αίγινας. Και της Χαλκιδικής και της Κατερίνης, και γενικά που υπάρχει θάλασσα, θα συμπληρώσω. Τα τελευταία χρόνια έχει αυξηθεί το φαινόμενο της εμφάνισης καρχαριών στα νερά του Κορινθιακού κόλπου και μάλιστα στα ριχά. Προβληματισμένο το newsroom του Pro News εδώ, επειδή οι εμφανίσεις καρχαριών στο Κορινθιακό έχουν αυξηθεί κατά τα λεγόμενά τους. Και το καλοκαίρι ο κόσμος κολυμπάει εκεί. Και θα έχει και καρχαρίες εκεί. Και ίσως οι καρχαρίες θα επιτεθούν στον κόσμο. Και. Αγαπητό Pro News, σε όλη την Ελλάδα έχουμε καρχαρίες. Και σε όλη την Ελλάδα ο κόσμος κολυμπάει στη θάλασσα. Δεν είναι μόνο στον Κορινθιακό. Καταλαβαίνω όμως τον προβληματισμό σου. Και πρώτη φορά δεν θα είμαι ηρωνικός απέναντί σου. Τουλάχιστον σε αυτό το κομμάτι του άρθρου. Πράγματι η αλληλεπίδραση των ανθρώπων με τα άγρια ζώα ενέχει κινδύνους ατυχήματος.
Πόσο μάλιστα μέσα στο νερό όπου δεν υπάρχει δυνατότητα εύκολης διαφυγής σε περίπτωση συνάντησης με κάποιον θηρευτή. Γι' αυτό και σε αυτό το κανάλι κάνουμε αυτά τα βίντεο. Για να μαθαίνει ο κόσμος ότι καταρχάς η Ελλάδα δεν είναι εξαίρεση και ότι ζουν και εδώ καρχαρίες. Και έπειτα το πώς να τους αναγνωρίζει. Η αναγνώριση ενός καρχαρία βοηθάει στην σωστή διαχείριση κάποιου συμβάντος. Τι εννοώ? Αν είσαι στο νερό και δεις πτερίγιο καρχαρία και μπορέσεις να αναγνωρίσεις ότι πρόκειται για παράδειγμα για κάποιον προσκυνητή, ο οποίος είναι τελείως ακίνδυνος καρχαρίας, δεν θα πανικοβληθείς. Και όταν δεν υπάρχει πανικός, υπάρχει χρόνος για σωστή σκέψη και ακόμα πιο σωστή διαχείριση της κατάστασης. Αν δεν γνωρίζεις ότι αυτό το πτερίγιο που βρίσκεται απέναντί σου είναι ενός ακίνδυνου καρχαρία, θα σου δημιουργήσει πανικό. Κινδυνεύεις να τραυματιστείς από τις άτσαλες κινήσεις σου στο νερό, κινδυνεύεις να πνιγείς ή ακόμα και να πεθάνεις από το φόβο. Γι' αυτό η σωστή πληροφόρηση βοηθάει. Από την άλλη, βέβαια, αν θέλεις σωστή πληροφόρηση, μάλλον πρέπει να αποφεύγεις κάποιες ιστοσελίδες. Το μέγιστο μήκος ενός γαλάζιου καρχαρία λοιπόν μπορεί να φτάσει στα 4 μέτρα ή ίσως και λίγο μεγαλύτερο. Αλλά όχι τα 5 που γράφει εμφατικά το Pro News, αλλά και άλλες ιστοσελίδες. Ψηλά γράμματα θα μου πεις. Τι 4, τι 5, Τι 4, τι 5. Εντάξει, γενικότερα το 5 σαν μήκος σε ό,τι αφορά τους καρχαρίες παίζει αρκετά στο Pro News. Όπως τότε στην Κάρπαθο που βάφτισαν τον καρχαρία Μάκος 5μέτρο λευκό. Τέλος πάντων. Ο καρχαρίας του Λουτράκη είναι ένας γαλάζιος καρχαρίας και συνεχίζουμε με έναν καρχαρία που πιάστηκε στην Εύβοια. Στις 7 Δεκεμβρίου του προηγούμενου έτους, πριν κάνα μήνα δηλαδή, ένας ψαράς στο Αλιβέρι Ευβοίας με έπιασε έναν καρχαρία στα δίχτυα του. Πάμε να δούμε πώς κάλυψε την είδηση η ιστοσελίδα Τα Νέα. Τρόμος στην Εύβοια. Γιγάντιος καρχαρίας εντοπίστηκε σε παραλία. Τρόμος για ψαρά στο Αλιβέρι της Εύβοιας, ο οποίος κατά τη διάρκεια του ψαρέματος αντίκρισε στα δίχτυα του έναν καρχαρία μάκο, Ισούρους οξύριγους. Ένα από τα πιο εντυπωσιακά και ταχύτερα είδη καρχαρία στον κόσμο. Το περιστατικό, σύμφωνα με το evima.gr, συνέβη στη θαλάσσια περιοχή μεταξύ της ακτής Νιερέα και των εγκαταστάσεων της Αγιέτ, προκαλώντας αίσθηση στην τοπική κοινωνία της Εύβοιας. Ο εν λόγω καρχαρίας, γνωστός για την εκπληκτική του ταχύτητα, φτάνει τα 70 χιλιόμετρα την ώρα, είναι ένας από τους πιο θανατηφόρους θηρευτές των ωκεανών και μπλα μπλα μπλα. Ο τεράστιος κατά τα νέα καρχαρίας είναι ένας νεαρός καρχαρίας μάκο, μήκους μικρότερου του 1,5 μέτρου. Από τη φωτογραφία μάλιστα και αν συγκρίνουμε τον καρχαρία με την εξολέμβια μηχανή, μπορούμε να καταλάβουμε ότι πρόκειται για έναν αρκετά σε μικρό μέγεθος καρχαρία. Οπότε ναι, ο τίτλος είναι τρομολαγνικός, αλλά τουλάχιστον οι πληροφορίες που μας δίνει το άρθρο για το είδος είναι ακριβέστατες. Φυσικά η μάκο δεν είναι σπάνιη στα ελληνικά νερά. Και είναι και από τα είδη που μαζί με τους γαλάζιους και τους ξαμβράχιους καταγράφουμε περισσότερο στην Ελλάδα. Σε αντίθεση με τον σταχτό καρχαρία, ο οποίος είναι ο πρωταγωνιστής της επόμενης καταγραφής. Πριν περάσουμε όμως στον σταχτοκαρχαρία και τον Λιάγκα, κάνε καμιά εγγραφή στο κανάλι μας. Δεν βλέπεις τη ώρα που τα εξηγώ? Γιώργο, για σένα το λέω. Κάνε εγγραφή. Θα το κάνω μόνος μου, δεν θα περιμένω από κανένα να μου πει. Στην Αργολίδα λοιπόν και πιο συγκεκριμένα ανάμεσα στα νησιά Ντόκο και Ύδρα, ο ψαράς Παύλος Παυλίδης έπιασε στο αγκίστρι του έναν καρχαρία. Ο Λιάγκας, όπως μας πληροφορεί στο ξεκίνημα του βίντεο, είναι γνωστός με τον ψαρά και έτσι τον έβγαλε στην εκπομπή για να μιλήσει για το θέμα. Πάμε να δούμε το σχετικό απόσπασμα από την εκπομπή και αργότερα θα αναλύσουμε μερικά πραγματάκια. Για τον Γιώργο Λιάγκα έχω ξαναπεί σε αυτό το κανάλι. Το ψάχνει πολύ με τους καρχαρίες. Έχει πάθος με αυτά τα ζώα και φαίνεται αυτό. Κάθε φορά που θα υπάρχει κάποια θέαση ή κάποιο συμβάν, είναι ένας από τους λίγους που αφιερώνουν χρόνο στην εκπομπή του. Δεν βλέπω γενικότερα τηλεόραση και έτσι σίγουρα δεν βλέπω τις εκπομπές του Λιάγκα. Αλλά από τα αποσπάσματα που κατά καιρούς βλέπω, φαίνεται ότι ο άνθρωπος γουστάρει να μιλάει για καρχαρίες. Γνωρίζει ότι η Ελλάδα έχει πολλά είδη καρχαριών και δεν το έχει κρύψει ποτέ στις εκπομπές του. Γνωρίζει αρκετά είδη καρχαριών, επίσης γνωρίζει ανατομικά μερικά πράγματα για τους καρχαρίες, αλλά όπως φαίνεται αυτό δεν είναι αρκετό και μπερδεύεται εύκολα. Ο συγκεκριμένος καρχαρίας, Γιώργο μου, δεν είναι μάκο και δεν ανήκει καν στα λαμνήμορφα. Ο συγκεκριμένος καρχαρίας ανήκει στα καρχαρινόμορφα και είναι ο στάχτοκαρχαρίας, ο καρχαρίνους πλουμπέους. Το κύριο χαρακτηριστικό του είναι το υπερμεγέθες σε σχέση με το σώμα του ραχαίο πτερίγιο. Σαν καρχαρίας φτάνει σε μήκος μέχρι και τα 2,5 μέτρα και δεν είναι προστατευόμενο είδος. Είναι ένα όχι και τόσο σπάνιο της καρχαρίας στην Ελλάδα, μιας και υπάρχουν αρκετές καταγραφές του. Εξωτερικά δεν θυμίζει σε καμία περίπτωση τους μάκο. Έχουμε πει και σε προηγούμενα βίντεο ότι ο καρχαρίας μάκο και ο λευκός καρχαρίας ανήκουν στην οικογένεια των λαμνήμορφων και διαφέρουν σε εμφανή σημεία από τα καρχαρινόμορφα. Φυσικά δεν περιμένω από τον Λιάγκα να γνωρίζει και να αναγνωρίζει όλα τα είδη. Αλλά ρε Γιώργο, ο μάκο είναι ένας εύκολος καρχαρίας προς αναγνώριση. Και αυτό εδώ δεν είναι μάκο. Ίσως βέβαια να τον μπερδεύει και ο ψαράς, ο οποίος από ό,τι είδα και στην ΕΡΤ για μάκο έλεγε. Παρ' όλα αυτά κύριε Λιάγκα, αφού πραγματικά σου αρέσει να ασχολείσαι με τους καρχαρίες και να τους παρουσιάζεις,
Κάνε σε εμάς μια ερώτηση. Στείλε ένα μήνυμα στο Facebook και θα σου απαντήσουμε όπως απαντάμε σε όλους. Ρε παιδιά, θα παρουσιάσουμε αυτό το θέμα, τι καρχαρίες είναι κλπ. Για τους άλλους στο πάνελ δεν θέλω να σχολιάσω κάτι περισσότερο. Επειδή η ελαφρότητα με την οποία αγγίζουν το θέμα δεν είναι μόνο λόγω άγνοιας, αλλά ίσως επειδή το επιβάλλουν τέτοιου είδους εκπομπές. Αυτά από εμάς εδώ στο Searching Greece. Ελπίζω να λύθηκαν οι απορίες σας σε ό,τι αφορά τα συγκεκριμένα είδη καρχαρία. Αν σου άρεσε το βίντεο, κάνε ένα like. Αν δεν σου άρεσε, κάνε dislike. Μην ξεχνάτε να κάνετε εγγραφή και να ενεργοποιήσετε το κουδουνάκι. Στα social θα μας βρείτε εδώ κάτω. Τα λέμε.